Σνάουτσνερ για τον Βερόν. Έκοψε. Άρα λοιπόν 3,5 εβδομάδες για τον ΠΑΟΚ. 3 για τη Λάρισα, 3,5 για τον ΠΑΟΚ. Και όλα αυτά τον Λίνο. Εκτελέστηκε η σέντρα τώρα. Βαλαστρώνεται στο Βερόν. Το σούτ όμως. Το άνοιγμα ωραία για τον Σνάουτσνερ από τον Βερόν. Έτρεξε όμως γρήγορα εκεί. Έβγαλε σε πλάγιο το Φεράρι. Πλευρά προβληματίζει πάρα πολύ τον Οζουνίδη αυτό το γεγονός. Έφερε και πάλι τον Πάρα, καθώς με τον Γιαννακόπουλο δεν είδε πρόοδο. Αλλά και πάλι για τον Ήλιτς. Φεράρι για τον Μπουκουβάλα, επιθετικό του ΠΑΟΚ. Ήταν και Σορλέν, οι οποίοι σε αυτούς τους μήνες, από τον Ιανουάριο και μετά, έδειξαν τόσο καλά στοιχεία. Στασάκος με τον Φεράρι, βάλα καταλήγει στον Σέρεμετ. Το Παναγιώτης Στεφάνου λέει ο Μαρινός Οζουνίδης κάλεσε τον σέντρα για τον Μπακαγιώκο. Έκοψε ο Φεράρι, κόρνερ. Στις θύρες που τον ενδιαφέρουν ενδεχομένως, ενώ θα πρέπει να πούμε ότι ο αριθμός των εισιτηρίων που θα δοθεί ως διαρκείας για την επόμενη σεζόν. Άρα δεν μπόρεσε, ο Βερόν πέρασε, τώρα η πάσα για τον Μπακαγιώκο απέναντι στον Σέρεμετ, προσποιείται κενή εστία, δεν μπορεί να σκοράρει ο Μπακαγιώκο. Τους απέφυγε το Σέρεμετ. Μπαριέντος από το λάθος του Φωτάκη. Είναι 3 με 3. Ο Μπαριέντος, ο χλωρός άργησε. Κέρδος για το Θρασίβουλο το κόρνερ του Λιαπάκη. Κατσίκης, ανέβηκε ψηλά η άμυνα της Λάρισσας. Πάσα δεν έφτασε στον Wellington, ο Μπαριέντος πιέζει τον Κοτσόλη. Βενετίδης. Κατσίκης με τα κουνάκι, ο χλωρός. Κόρνερ. Ο χλωρός έφυγε ωραία από το Βενετίδη, έκανε τη σέντρα στην περιοχή. Ο Αράμπο, Ροκάσλι, κόντρες, κόρνερ. Ωραίο σουτ του Ροκάσλι. Το μάτς αρχίζει όπως και στο πρώτο μέρος, με τη διαφορά ότι υπάρχουν σουτ στην εστία. Πιέζει τον Μπαριέντος. Έδιωξε ο Βεντούρα. Φεράρι. Άλλαξε ο Μίχος. Σωτήρχος. Η σέντρα στον Φεράρι. Βεντούρα πρώτος στην μπάλα. Η σέντρα του Ζουράβσκι. Η κεφαλιά out. Και η κεφαλιά. Wellington. Πιάσε αέρα ο Λιαπάκης. Με τη δεύτερη έκανε τη σέντρα. Πήγε ο Τράικοβιτς για την κεφαλιά. Η σέντρα του Μιχού. Ο Φεράρι. Θέλει του Βραζιλιάνου. Γεμίζει ο Βεντούρα εύκολα ο Φεράρι. Μπαριέντος. Βλέπει την κίνηση του Κόσλεϊ. Αλλάζει για τον Τράικοβιτς. Ο Σέρβος έξυπνη κεφαλιά πάσα. Ο Κόσλεϊ θέλει να γυρίσει. Από δύσκολη θέση κόντρα κόρνερ. Από το Φεράρι στο 87. Δεν είχε βοηθήσει, γι' αυτό και η αντίδραση που είδατε στο προηγούμενο πλάνο. Αφήνει ο Λαμπρόπουλος. Ήταν εκτός θέσης ο Πολωνός. Φεράρι. Πάντα κυνηγάει την φάση και μαρκάρει. Φεράρι. Λάθος έγινε, να ο Γιαννακόπουλος απέναντι από τον Κόβατς για να δούμε θα σκοράρει. Και η μπάλα έξω. Βεβαίως τώρα ο Άρης φτάνει τα αποτελέσματα όπως είναι τώρα. Η Λάρισα στη βαθμολογία. Γιάννης Παπαδόπουλος. 1-2, ξανά ο Γιάννης Παπαδόπουλος θέλει να κάνει το σουτ με το αριστερό, τον πίεσε λίγο ο Ιγκλέσιας. Αφήνει το παιχνίδι να εξελιχθεί, λάθος από τον Σαρμιέντο. Και πάλι ο
Και έρχεται ο Γιαννακόπουλος, αφήνει και ο Γιαννακόπουλος. Φωτάκης θα εκτελέσει τελικά. Με σέντρα. Γιαννακόπουλος με τον Λεωνάρντο. Υπάρχει κάτι εκεί. Τζόρτζεβιτς. Ωραία αρχηγός του Ολυμπιακού, κέρδισε την κόντρα βάζοντας σωστά το σώμα του. Και δίνει τώρα για τον Γιάννη Παπαδόπουλο, να είναι δυνατή όμως η μεταβίβαση. Αφήνοντας να περάσει. Ψαχτήρες του αυτή, δεν ξέρω τι το είπα βέβαια. Πάντως αυτό που ζητάει ο τεχνικός της άλλα από τους παίκτες του και ιδιαίτερα. Έχει σηκωθεί και σε λίγο θα μπει ξανά, τον βλέπετε στο βάθος, στον αναλυτικό χώρο. Ωραία η μεταβίβαση για τον Ντάρμπισερ. Θα έρθει στα πλάγια. Ο Άγγλος είναι πολύ μόνος του. Έχει τη δυνατότητα, γυρνάει όμως, θα τον σταματήσει. Τζόρτζεβιτς. Το ρεπορτάζ βεβαίως και για την σημερινή αγωνιστική και όλες αυτές τις φάσεις από τον Παναγιώτη Βαρούχα. Η σέντρα από τον Λεωνάρντο. Σωτήρια εκεί. Σαρμία. Σηκώνει για τον Ντάρμπισερ, κόβει ο Αράμπ. Πιο μακριά να φύγει από την άμυνα της Λάρισσας η μπάλα. Ξανά. Μενδρινός. Σέντρα για τον Ντάρμπισερ. Εύκολα θα διώξει και ο Φεράρι. Πίσω στον Κόβατς. Το δικό μας πεδίο, όπως και το δικό σας τώρα από 10 πνογόνα. Γκαλίτσιος. Νεκλιτσιότ ζήτησε και πάλι την μπάλα, την πήρε. Ο οποίος δεν έχει ούτε δευτερόλεπτο χρόνο συμμετοχής. Πίσω τώρα στον Κοτσόλ, θα τον πιέσουν, θα μαρκάρει και ο Ντάρμπισερ. Βενετίδης. Ευκαιρία από τον Φωτάκη, χάνεται η ευκαιρία για την Λάρισα να πετύχει και δεύτερο γκολ. Και αρχίζουν τώρα αποδοκιμασίες. Πάντως Ντάρμπισερ. Σχετική βαθμολογία για τις ομάδες στα play-off. Όλα αυτά βεβαίως με τον Βραζιλιάνο, με τον Βενετίδη. Κάτω από τα πόδια του, η σέντρα του με κόντρα.